Έντονη αναστάτωση έχει προκαλέσει στον άλυμο περιστατικό που σημειώθηκε το πρωί του Σαββάτου 22 Αυγούστου, όταν ένα δεσποζόμενο pitbull φέρεται να ξέφυγε από την επίβλεψη του ατόμου που το είχε αναλάβει για βόλτα και κινήθηκε ανεξέλεγκτο στην περιοχή. Σύμφωνα με μαρτυρίες κατοίκων, ο σκύλος βρέθηκε χωρίς λουρί στους δρόμους Ιακίνθων, Κιθυρίων και Κιβέλης, όπου φέρεται να επιτέθηκε σε γάτες. Από την επίθεση, 4 γάτες έχασαν τη ζωή τους, ενώ ακόμη μία, ο Τσάρλι, δίνει μάχη για να κρατηθεί στη ζωή. Ο Τσάρλι είναι ένας γάτος που φρόντιζαν εδώ και χρόνια εθελοντές της ομάδας Γάτες Φλίσβου. Μετά την επίθεση, μεταφέρθηκε εσπευσμένα σε κτηνιατρικό κέντρο, όπου νοσηλεύεται σε ιδιαίτερα σοβαρή κατάσταση. Σύμφωνα με τη φιλοζωική ομάδα, το ζώο έχει υποστεί σοβαρά τραύματα στον θώρακα, πολλαπλά δαγκώματα, σπασμένα δόντια και διαφραγματοκύλι. Η ομάδα έκανε γνωστό το περιστατικό μέσω ανάρτησης στα social media, ζητώντας να δοθεί προτεραιότητα στη θεραπεία του ζώου. Η ανάρτηση συνοδεύτηκε από έκκληση για τη στήριξη του ζώου, καθώς η κατάστασή του χαρακτηρίζεται εξαιρετικά κρίσιμη. Αυτόπτες μάρτυρες περιέγραψαν με ιδιαίτερα έντονο τρόπο τις στιγμές που εκτυλίχθηκαν στους δρόμους του αλίμου, υποστηρίζοντας ότι ο σκύλος κινείται χωρίς συνοδό και λουρί. Μάλιστα, σύμφωνα με μία από τις μαρτυρίες, το ζώο συνέχισε την πορεία του προς την Κιβέλης, όπου σημειώθηκαν οι θανατηφόρες επιθέσεις στις γάτες. Ανάμεσα στα θύματα φέρεται να ήταν και γάτος που είχε στηρωθεί και φροντιζόταν επί χρόνια από ανθρώπους της περιοχής. Η ιδιοκτήτρια του σκύλου φέρεται να αφέθηκε ελεύθερη με εισαγγελική εντολή, ενώ το ζώο επέστρεψε στην κατοχή της. Η εξέλιξη έχει προκαλέσει αντιδράσεις στην τοπική φιλοζωική κοινότητα, με κατοίκους και εθελοντές να ζητούν να διερευνηθούν πλήρως οι συνθήκες κάτω από τις οποίες το Pitbull διέφυγε από την επίβλεψη του dog walker. Οι αρμόδιες αρχές εξετάζουν την υπόθεση, ενώ την ίδια ώρα οι φιλόζωοι του αλίμου περιμένουν με αγωνία την εξέλιξη της υγείας του Τσάρλι.